Κουλικούλη μου να κάνω κι εγώ λίγο. Έχεις κάνει διατάσεις. Έχω φάει μια τρόπτα. Τι? Είμαι έτοιμος λέω, έλα. Τι κάνεις ρε, πάνω μου σκουπίζεσαι. Έλα φέρε τώρα που είμαι ζεστός. Πρόσεχε ρε, με χτυπήσει. Με τα δύο κάνω. Με το ένα. Είσαι σίγουρος φίλε? 78, 79. Τι έπαθες ρε. Δεν μου δίνει σημασία και είπα να σου τραβήξω την προσοχή. Αγόρι μου είσαι μαλάκας, νόμιζα τραυματίστηκες. Από τη στεναχώρια μου πίνασα τώρα, Πού πας, τι πήρας. Έκανα, πόσα να κάνω. Πω με έχεις τρελάνει τώρα, Κάτσε να βαρέσω κι εγώ καμιά οξιά. Να κάνω κι εγώ λίγο. Ρε φύγε από εδώ, μη φας καμιά Τι ξόφαλτη. σπρώχνεις ρε. Κανόνας νούμερο 1. Μπήκε στον προσωπικό μου χώρο και πέρασε στην άβρα μου. Ποια άβρα ρε ψυχοπαθή. Το χάκι μου. Ποιο χάκι ρε, ποιος είσαι ο Λούφι. Ο Τάσος Δικόλιας είμαι. Γιατί με βάρεσες ρε. Μπήκε στον προσωπικό μου χώρο ενώ έτρωγα. Α, εγώ. Ένα, δύο, Πάμε πάλι, συγγνώμη. Πάμε. Καταναλώνω μεγάλη ενέργεια, να ξέρεις, έτσι. Ξέρω. Πω με έχεις... Έλα, δεν θα έχω ενέργεια ρε μάλιστα. Μα κάθε φορά προσθέτεις και κάτι ρε ηλίθιε. Οχ. Τι έγινε. Φύγε ρε βλάκα από εδώ. Γιατί με βάλεσες ρε. Κανόνας νούμερο 1. Μπήκε στον προσωπικό χώρο μου και στην... Φύγε από εδώ, μη φας καμιά ξόφαλτσι. Όχι από εδώ, πέρα. Αυτό ήταν...